Καλησπέρα από το πληθύ του Γαλατσίου. Θα παρακολουθήσουμε τον αγώνα Γαλάτσι εναντίον Τριτονά. Μια χορηγιά από το μπασκετάκι The League. Η βιντεοσκόπηση του σημερινού αγώνα. Το Γαλάτσι είναι μέσα το νούμερο 7, το νούμερο 8, το νούμερο 14, το νούμερο 10 και το νούμερο 15. Είναι ο Τρίτονας το 10, το 13, το 14, το 8 και το 4. Είμαστε έτοιμοι για το τζάμπολ. Η μπάλα ξεκίνησε από το Γαλάτσι, το νούμερο 10. Ο Μαρίνος κερδίζει το πρώτο φάουλ. Το φάουλ το έκανε το νούμερο 14. Επαναφορά από την baseline. Ο αγώνας είναι για την Αλφα Έσκα. Το νούμερο 8. Πρωτοσύρο το νούμερο 10. Ο Μαρίνος το νούμερο 7 τώρα. Σούτ για 3 από το Μαρίνο, άστοχο rebound το νούμερο 4 για τον Τρίτονα. Κλέψιμο έχουμε και το νούμερο 14. Αστοχή στο lay-up, επιθετικό rebound το νούμερο 7. Ο Καραμανδούκης θα εκτελέσει 2 βολές, δεν κατάφερε να αστοχίσει στο follow. Άστοχη η πρώτη βολή για τον Καραμανδούκη. Άστοχη και η δεύτερη. Επιθετικό rebound το νούμερο 14. Καραμανδούκης τώρα με την μπάλα. Διέλυσιμο έχουμε το νούμερο 8. Κερδίζει το φάουλ το νούμερο 15 το Ολλανδικό. Το νούμερο 4 κέρδισε το φάουλ ο Κυριακόπουλος. Εδώ πέρα από το Γαλάτσι, το νούμερο 4 έχει την μπάλα, το νούμερο 13 τώρα. Το νούμερο 4, έχει πολύ ωραία το ψηλό, το νούμερο 13, ο οποίος ευστοχεί. Ο Χριστοφάκης ευστόχησε. Ο Λαδικός τώρα κατεβάζει την μπάλα. Δίνει στο νούμερο 8 το Ρικοσούρα, το νούμερο 7 Καραμανδούκης. Το νούμερο 10 Μαρίνος. Στον Έκο Ρικοσούρας τώρα κερδίζει το φάουλ από το νούμερο 14 τον Ανδρεόπουλο. Με αναφορά από την πλάγια γραμμή. Ο Λαδικός πήρε την μπάλα από τον Καραμανδούκη. Παίρνει το σκριν από τον Μαρίνο. Καραμανδούκης φτάρει για 3. Είναι άστοχος, επιθετικό rebound το νούμερο 14. Ο Λαδικός για 3 τώρα. Είναι άστοχος για το 3-0. Το rebound το πήρε ο Πλατσικούδης. Να, 3-2, συγγνώμη, έχετε δίκιο. Το νούμερο 14 βγήκε τα σκριν στα 2, είναι έστοχος. Ο Ανδρεόπουλος για το 4-3. Πιέζεται ο Λαδικός. Περνάει το κέντρο, κινήσει την μπάλα ο Κορκοσούρας. Παίρνει το σκριν από το νούμερο 14, ο Κορκοσούρας μπαίνει μέσα, σπάει την μπάλα έξω, το νούμερο 7. Ο Κορκοσούρας τώρα για 3, είναι άστοχος, αμυντικό rebound το νούμερο 14. Λάθος όμως πάσα από το νούμερο 14 τον Ανδρεόπουλο. Αλλαγή έχουμε, το νούμερο 4 βγαίνει, ο Κυριακόπουλος μπήκε το νούμερο 6, ο Κορακίτης. Ο Λαδικός πήρε την μπάλα. Μπαίνει μέσα, αστοχή. Rebound το νούμερο 6. Ο Κορακίτης. Βάζει και την μπάλα. Την μπάλα πήγε στο νούμερο 14 στο low post. Ο οποίος παίζει. Φτάει την μπάλα στο νούμερο 8. Πολύ ωραία άμυνα από τον Κουρκοσούρα. Και έχουμε συνδυασμό τώρα για το Γαλάτσι. Μετά από παρέμβαση αντιπάλου.
του Γκαβαμόπουλου συγκεκριμένα. Η μπάλα είναι και πάλι για το Γαλάτσι. Στο νούμερο 14 έχει την μπάλα στο Ολλανδικό. Το νούμερο 7 κερδίζει φάουλ, όχι βήματα πραγματικά από τον Καραμαδούκη. Έχει την μπάλα. Πολύ καλή άμυνα από το Κοσούρα, το νούμερο 10 έχει την μπάλα. Στάρει για 3. Είναι άστοχο, όσο την μπάλα το νούμερο 7. Καραμαντούκης ο οποίος τρέχει στον εκδιασμό. Λαδικός τώρα με την μπάλα. Πρωτοσούρας. Περνάει. Σπάει την μπάλα 6 το νούμερο 14 που στάρει για 3. Και είναι άστοχος. 6-4. Τέσσερα με στο Γαλάτσι, 6 και 22 πριν από τη λήξη. Κλέψαμε από τον Κορκοσούρα, ο οποίος δεν καταφέρει να κρατήσει την μπάλα μέσα. Το τρίποντο πριν το έβαλε ο Πλατσικούδης. Το νούμερο 6 έχει την μπάλα, το νούμερο 13 τώρα. Στάρει για 3, κερδίζει φάουλ στο σουτ. Το φάουλ το έκανε ο Μαρίνος στο νούμερο 10. Το στάρει 3 βολές τώρα ο Χριστοφάκης. Έστοχο στην πρώτη βολή. Έστοχος και στη δεύτερη βολή. Εύστοχος και στην τρίτη βολή. 7-6 μπροστά ο τρίτοντας. Ο Λαδικός τώρα κατεβάζει την μπάλα. Προκοσούρα τώρα το νούμερο 8. Ο Μαρίνος, 3-3. Είναι εύστοχος ο Μαρίνος στο σούτ 3 πόντων. 3 τρίποντα έχουμε δει μέχρι στιγμής από το Γαλάτσι και 9-7 μπροστά το Γαλάτσι. Για 3. Αστοχή, επιθετικό rebound το νούμερο 14. Έτσι στο νούμερο 13, έτσι στο νούμερο 10. Νούμερο 8. Πιέζεται πολύ καλά στο σουτ από τον Κορκοσούρα. Ο Μαρίνος στο νούμερο 7. Ο Κορκοσούρας τώρα με την μπάλα. Φαουλ έκανε. Ο Λαμπρόπουλος έκανε το φάουλ. Αλλαγή έχουμε το νούμερο 8, ο Λαμπρόπουλος βγαίνει, το νούμερο 15 ο Βερτούδος μπαίνει. Ο Περκοσούρας εκεί το σκήνει θα πάρει την μπάλα, το νούμερο 10 ο Μαρίνος τώρα. Θα να δώσει μια δύσκολη πάσα, τα καταφέρνει, το νούμερο 15 κέρδισε την μπάλα. Κέρδισε την φάουλ το νούμερο 14. Ο Γκρόβουλος κέρδισε το φάουλ. Αλλαγή έχουμε το νούμερο 12 ο Βαπιάς μπαίνει, το νούμερο 10 ο Μαρίνος βγαίνει.
Άλεξ. Το νούμερο 10 έχει την μπάλα. Τελείωσε το 24, αν και δεν το βλέπαμε. Πολύ καλή άμυνα εδώ πέρα από το Γαλάτσι. Ο Παπιές θα επαναφέρει για το λαδικό. Το νούμερο 14 στην μπάλα, στάρει για 3. Αστοχή αυτή τη φορά. Το rebound είναι το νούμερο 10. Για το τρίτο να σταματάει την τρίμπλα, το δίνει στο νούμερο 6. Στην αδύνατη πλευρά το νούμερο 15. Το νούμερο 6 τώρα. Στάρει για 2. Αστοχή. Η μπάλα είναι για το Γαλάτσι. Αφού δεν κατάφερε ο Περτούρος να κρατήσει την μπάλα στο γήπεδο. Έχει περάσει και το νούμερο 11 για το Γαλάτσι και το νούμερο 7. Κορκοσούρας τώρα με την μπάλα. Το νούμερο 12 Μαφιάς τώρα για 2 και στο χ! Πολύ καλό στο 4 ο Νικάς Μαφιάς. Τώρα για 3 και στο χ για το 11-10. Ο Καβαμόπουλος έβαλε το καλάθι. Το νούμερο 10, το νούμερο 11 τώρα έχει την μπάλα για το Γαλάτσι. Ο Κορές. Βαφιάς, Κορές. Παίρνει το σκύλο το νούμερο 14. Κορκοσούρας, τώρα για 3. Αστοχή, rebound το νούμερο 10. Ο τρέχει στον συνδυασμό. Το νούμερο 6 τώρα έχει την μπάλα. Το νούμερο 15. Το νούμερο 10. Έξτρα πάση στο νούμερο 6 τώρα για 3. Είναι άστοχος. Η μπάλα είναι για το Γαλάτσι. Αλλαγές έχουμε το νούμερο 7 για το Γαλάτσι. Βγήκε το νούμερο 15 Λαδικός και το νούμερο 6 βγήκε για τον Τρίτονα και βγήκε το νούμερο 4. Ο Κυριακόπουλος. Ο Κορκοσούρας κατεβάζει. Ωραία ραχεία τρίπλα έκανε. Το νούμερο 12 Βαφιάς. Το νούμερο 7 μπαίνει μέσα. Σκότει πάλι το νούμερο 11. Κάνει βήματα εδώ πέρα ο Βαφιάς. Ο οποίος όμως πατούσε γραμμή. Ο Ανδρεόπουλος 3 δευτερόλεπτα έδωσε τελικά διετής. Ο Σούρας περνάει το κέντρο. Το νούμερο 7 Καραμαγούκης, το νούμερο 14 τώρα Πλατσικούδης, ποστάρι, έξω στον Κορκοσούρα. Τώρα για 3 και είναι έστοχος για το 14-10. Μπροστά το Γαλάτσι. Έχει βάλει 4 τρίποτα το Γαλάτσι και ένα δίποτο. Νούμερο 14 τώρα με την μπάλα. Κυριακόπουλος. Καβαμόπουλος. Σούπερ για 2 το νούμερο 14. Στο 6 ο Ανδρεόπουλος. Κορκοσούρας. Καραμαντούκης. Φάουλ. Χαμηλά. Ο Καβαμόπουλος έκανε το φάουλ. Έχουν συμπληρώσει ομαδικά ο Τρίτονας και το στάρει 2 ελεύθερες βολές τώρα ο Καραμαδούκης. Άστοχος, 0 στις 3 έχει ο Καραμαδούκης. Έστοχος την τέταρτη βολή που σουτάρει για το 15-10. Ο Κυριακόπουλος θα κατεβάσει την μπάλα. Νούμερο 13 τώρα έχει την μπάλα ο Χριστοφάκης. Περνάει, κερδίζει το φάουλ.
από το νούμερο 8 του Κορκοσούρα. Ο Παπαμόπουλος επαναφέρει την μπάλα. Το νούμερο 14 ο Ανδρεόπουλος τώρα. Κυριακόπουλος, Γαβαμόπουλος. Στην αγώνη την πλευρά, έξτρα πάσα. 5 δευτερόλεπτα για λήξη επίθεσης. Πολύ ωραίο μπλοκ, όχι, φάουλ. Φάουλ από τον Πλατσικούδη. Και το στάρει δύο ελεύθερες βολές ο Βερτούδος, νούμερο 15. Εύστοχος στην πρώτη βολή, 15-11 το σκορ, 1 και 20 πριν από τη λήξη του πρώτου δεκαλέπτου. Άστοχος στη δεύτερη, rebound το Βαφιάς, πολύ ψηλά. Κορκοσούρας τώρα με την μπάλα. Το νούμερο 11 τώρα ο Κορές. Καραμαδούκης, στο μάτι στην τρίπλα, Κορκοσούρας. Ξανά Καραμαδούκης, σουτάρει για 3, είναι άστοχος. Rebound το νούμερο 13, τώρα το Βαμόπουλος τρέχει, κάνει φάουλ ο Βαφιάς. Για να κόψει τον επιδεασμό, όμως έχουν συμπληρώσει ομαδικά. Αλλαγές έχουμε, το νούμερο 14 βγαίνει για το τρίτο, το νούμερο 8 μπαίνει. Ενώ βγαίνει και το νούμερο 8 από το Γαλάτσι και μπαίνει το νούμερο 15. Ο Λαδικός θέση του Κορκοσούρα. Έστω και πρώτη βολή, το νούμερο 10, ο Παπαμόπουλος. Έστοχος και στη δεύτερη βολή. Πάμε για τα τελευταία 50 δευτερόλεπτα του πρώτου δεκαλέπτου. Λαδικός. Το νούμερο 11 απορρέες τώρα έχει την μπάλα. Το νούμερο 14. Λάθος πάσα. Λάθος επίθεση με το Γαλάτσι και βγήκε ο διασμός. Άστοχος όμως. Βερτούδος πήρε το θετικό rebound το νούμερο 4 και δέχτηκε ένα μεγαλοπρεπές μπλοκ από το νούμερο 14 τον Πλατσεκούδη. 4 χρόνια λήξη επίθεσης, 2-1. Είναι άστοχος ο Καμαμόπουλος, rebound ο Βαθιάς. 10 δευτερόλεπτα. Το νούμερο 7 τώρα φτάρει για 3. Είναι άστοχος, rebound το νούμερο 10. Ένα δευτερόλεπτο, πάμε για τον Μπάζερ. Θέλει να καταφέρει. Τέλος του πρώτου δεκαλέπτου, επιστροφή σε λίγο με τη συνέχεια. Επιστροφή για το δεύτερο δεκάλεπτο, τρίπλος είναι μέσα το νούμερο 13. Ο Χριστοφάκης, το νούμερο 14 ο Ανδρεόπουλος. Το νούμερο 15 ο Βερτούδος. Το νούμερο 9 ο Σαμοφράκης. Και το νούμερο 4 ο Κυριακόπουλος. Ενώ για το Γαλάτσι, το νούμερο 11 ο Κορές, το νούμερο 15 ο Λαδικός, το νούμερο 14 ο Πλατσικούδης, το νούμερο 12 ο Βαφιάς και το νούμερο 7 ο Καραμαδούκης. Το νούμερο 14 βρήκε την μπάλα για την τρίδωνα. Σαμοφράκης. Πολύ καλό μπλοκ εδώ πέρα από τον Πλατσικούδη. Και φάουλ έκανε ο Βερτούδος. Στο Λαδικό. Λαδικός. Πλατσικούδης, Κορές. Λαδικός. Πλατσικούδης. Άστοχη, rebound ο Βερτούδος. Νούμερο 13 τώρα. Στοφάκης έδωσε στον Βερτούδο. Επιθετικό φάουλ, κέρδισε το νούμερο 7 ο Καραμαδούκης από το νούμερο 14 τον Ανδρεόπουλο. Αλλαγή έχουμε τώρα, ο Ανδρεόπουλος θα βγει και θα μπει ο Κορακίτης.
Κορές τώρα. Καραμανδούκης, τώρα για 3. Άστοχος, ριμπάουντ το 15 ο Φερτούδος. Το νούμερο 6 τώρα ο Παρακίτης. Κυριακόπουλος. Το νούμερο 13 τώρα για 3. Και είναι έστοχος ο Χριστοφάκης. Για το 16-15 μπροστά ο Τρίτονας. Μαρδούκης, Βασιάς. Λαβικός, πέρα από τον Κορέ. Έκανε λάθος ο Λαβικός, την μπάλα την κέρδισε ο Τρίτονας. Και τώρα το νούμερο 9 ο Σαμοθράκης. Φάουλ χαμηλά. Ναι, φάουλ έκανε ο Κορές, το νούμερο 11. Αλλαγές έχουμε τώρα. Καραμανδούκης στα βγει, ο Κορκοσούρας θα μπει και το Γαλάτσι. Κορακίτης επαναφέρει για τον Κυριακόπουλο. Ζευτούδος. Το νούμερο 13 στα 3. Είναι έστοχος. Είναι έστοχος για το 19-15. Ο Χριστοφάκης. Πολύ καλός ο Χριστοφάκης. Έξω από τα 6-75. Κορές τώρα. Το νούμερο 15 ο Λαδικός. Κερδίζει φάουλ από τον Βερτούδο. Το νούμερο 12 ο Παπιάς μπαίνει, το νούμερο 10 ο Μαρίνος μπαίνει. Ο Κορές, ο Παναφέρη, ο Τελαδικό, ξανά Κορές. Πολύ ωραίο λέει από εδώ από τον Κορέ για το 17 συγγνώμη 19. Μπροστά ο Τρίτονας. 8 και 15 τώρα από το λήξη του δεύτερου δεκαλέπτου. Βερτούδος τώρα με την μπάλα. Κυριακόπουλος. Σαμοθράκης. 5 δευτερόλεπτα. Το νούμερο 6, στάρι για 3. Έστοχος. Πολύ δύσκολο καλάθι. Για 2 τελικά. 17-21. Μπροστά ο Τρίτονας, πολύ δύσκολο το καλάθι. Το έβαλε το νούμερο 6, ο Κορακίτης. Πλατσικούδης τώρα με την μπάλα. Λαδικός, Μαρίνος, Κορκοσούρας. Μαρίνος, λήξη επίθεσης, πολύ καλή άμυνα από τον Τρίτονα. Αλλαγές έχουμε. Το νούμερο 14 Πλατσικούδης θα βγει. Το νούμερο 14 Μαθές θα μπει για να παίξει τη θέση 5. Πολύ θεσίτης ο Βαφιάς, μπορεί να παίξει από 3 έως 5. Γεια σου, λένε εδώ πέρα, εκεί έχει τη γρατσί. Το νούμερο 4 Κυριακόπουλος. Φάουλ έκανε το νούμερο 15. Ο Λαδικός. Κορακίτης επαναφέρει την baseline. Την μπάλα θα την πάρει ο Βερτούδος. Το νούμερο 13 τώρα ο Χριστοφάκης. Βερτούδος. Τώρα από πολύ μακριά για 3. Είναι άστοχος, rebound ο Μαρίνος, ο οποίος τρέχει στον ευθυνδιασμό. Φάουλ έκανε το νούμερο 9 ο Σαμοθράκης. Ο Μαρίνος διαμαρτύρεται για διαθλητικό φάουλ. Δεν είναι όμως. Αλλαγές έχουμε τώρα. Ο Λαδικός βγαίνει. Ο Καραμανδούκης μπαίνει. Ενώ και ο Γκαβαμόπουλος θα μπει στη θέση του Κυριακόπουλου.
Μαρίνος. Καραμαδούκης τώρα. Πρωτοσούρας. Φάουλ έκανε το νούμερο 10 τον Μαμόπουλος. Το δεύτερο φάουλ αυτό του Μαμόπουλου. Και έχουν συμπληρώσει και ομαδικά ο Τρίτονας. Οπότε θα στάρει πολλές στο γαλάτσι. Πολλά πινελίκια από τους φιλάθλους. Έστοχος ο Κορκοσούρας στην πρώτη βολή. Έστοχος και στην δεύτερη βολή ο Κορκοσούρας 19-21 μπροστά ο Τρίτονας. Ο Κορακίτης κατεβάζει. Μπερτούδος. Γαβαμόπουλος. Όχι θα την πάρει τελικά. Βρήκανε το Σαμοθράκη πολύ όμορφα. Ο οποίος θα εξοφτήσει από κάτω. Ξεχάστηκε εδώ πέρα η άμυνα του Γαλατσίου για το 19-23. Παυτάς τώρα το νούμερο 12. Βγαίνει στον Καραμαδούκη. Πάρει τη σκύρα από τον Μαρίνο. Κορές. Πάρει για 3. Άστο εσύ. Θετικό rebound του Παυτιάς. Ο οποίος θα εξοφτήσει και από κάτω. Για το 21-23. Είπαμε ο Παυτιάς μπορεί να παίξει από 3 έως 5. Πολύ καλός. Πάρα πολύ αλτικός. Γαβαμόπουλος τώρα. Σαμοθράκης. Γαβαμόπουλος. Ο οποίος έχει εκεί. Πολύ δύσκολο κατάφυγα για το 21-25. Κορκοσούρας κατεβάζει την μπάλα. Κορκοσούρας τώρα. 10 δευτερόλεπτα της επίθεσης. Βαφιάς για 3. Άστο εκεί. Πάμε το νούμερο 10. Καβαμόπουλος. Νούμερο 15 ο Βαφίδος. Κορακίτης τώρα με την μπάλα. Σαμοθράκης. Στον Χριστοφάκη. Και κερδίσει το φάουλ από τον Βαφιά. Time out, έχουμε επιστροφή σε λίγο. Επιστροφή με το time out για το Γαλάτσι ο Βαφιάς, ο Κορκοσούρας, ο Κορές, ο Μαρίνος και ο Καραμαδούκης, ενώ για τον Τρίτονα Γκαβαμόπουλος, Βερτούδος, Σαμοθράκης, Χριστοφάκης και Κορακίτης. Την μπάλα μετά το φάουλ είναι για τον Τρίτονα. Γκαβαμόπουλος, Κορακίτης, πάρει για 2, άστο εσύ. Την μπάλα τον Μαρίνος, ο οποίος τρέχει τον εφηδιασμό. Το έδικα ο Κορές. Για 2. Αναφέρει ο Γαβαμόπουλος με τον εφηδιασμό. Τώρα ο Σαμοθράκης θα ευστοχίσει. Για τη μεγαλύτερη διαφορά του αγώνα 21-27 στη συν 6 ο Τρίτονας. Μαρίνος τώρα με την μπάλα. Θα ευστοχίσει επιθετικό rebound ο Κορές. Πατάει η γραμμή ο Βαφιάς. Κι άλλο time out έχουμε. Επιστροφή με το time out. Βερτούδος, Κορακίτης, Σαμοθράκης, Καβαμόπουλος και Χριστοφάκης. Για τον Τρίτονα Καραμανδούκης, Λαδικός, Μαρίνος, Κορές και Πλατσικούδης και το Γαλάτσι. Ο Κορακίτης πέτει την μπάλα. Φάουλ έκανε το νούμερο 7 Καραμανδούκης. Καβαμόπουλος τώρα με την μπάλα. Κορακίτης, Σαμοθράκης, Καβαμόπουλος. Πρόλαβε τελικά. Η μπάλα πήρε το νούμερο 7.
Καραμαδούκης, τώρα Βερδούδος, Γκαβαμόπουλος. Πολύ ωραία φάση με τρέιλερ από τον Χριστοφάκη για το 6 assist από τον Γκαβαμόπουλο. Καραμαδούκης τώρα με την μπάλα. Μαρίνος. Πολύ λάθος επίθεση από τον Μαρίνο. Σαμοθράκης τώρα. Κατεβάζει την μπάλα. Κορακίτης. Σαμοθράκης. Γκαβαμόπουλος. Χριστοφάκης, συγγνώμη. Άστοχος για 3. Rebound των Βορές. Και ο Λαβητός θα κατεβάσει την μπάλα για το Γαλάτσι. 1:40 πριν από την λέξη του δεύτερου δεκαλέπτου. 21-29 μπροστά ο τρίτονας. Τώρα για 3 ο Καραμαδούκης, είναι άστοχος, εξαιρετικό rebound, τελειωμένο από τον Κορέ. Δεν ήταν νέος στην επίθεση και τώρα έχουμε συνδυασμό, πολύ ωραία assist από τον Σαμοθράκη στον Βερτούδο για το 31-21 συν 10 μπροστά ο τρίτονας. Καραμαδούκης τώρα με την μπάλα στη γωνία, στο τρίποντο. Το νούμερο 14, στο νούμερο 11 ο Κορές. Λαβικός, Μαρίνος, 5 δευτερόλεπτα. Κερδίζει κολ φάουλ ο Μαρίνος. Ο Κορές θα βγει, θα μπει ο Κορκοσούρας. Time out έχουμε. Επιστροφή αλλιώς. Επιστροφή μετά το time out. Μάλλον σουτάρει για τη συμπληρωματική βολή με τον goal foul. Μαρίνος, Λαδικός, Καραμαδούκης, Πλατσικούδης και Κορκοσούρας για το Γαλάτσι. Ευτυχή και στη βολή, 4-31. Ενώ ο τρίτονας, Κυριακόπουλος, Γκαβαμόπουλος, Στοφάκης, Σαμοθράκης και Λαμπρόπουλος. Λαμπρόπουλος τώρα, στάρει για 3, είναι άστοχος. Την μπάλα την πήρε στο rebound ο Μαρίνος. Δεν καταφέρουμε να κρατήσουμε την μπάλα τελικά. Έχουμε time out, εδώ πέρα πάσανε κορμιά. Επιστροφή σε λίγο για τα τελευταία 6 δευτερόλεπτα. Επιστρέψαμε για τα τελευταία 6 δευτερόλεπτα του δεύτερου δεκαλέπτου. Κορκοσούρας, Λαδικός, Καραμαδούκης, Πλατσικούρης και Μαρίνος. Ενώ με Χίλη 10 δευτερόλεπτα. 5 δευτερόλεπτα, Κορκοσούρας θα στοχίσει. Θα κάνει το φόλο όμως το νούμερο 14, ο Πλατσικούδης. Τέλος λοιπόν, αυτή είναι η ανάπαυλα. Θα επιστρέψουμε σε λίγο για το δεκάλεπτο. Επιστρέψαμε για το δεκάλεπτο, δεν χάσαμε τίποτα. Ένα άστοχο λέει από το Γαλάτσι. Και τώρα έχουμε λάθος πάσα από το νούμερο 10. Έχασα να χαρτιάζω, δεν πειράζει. Ό,τι σημαίνει. Καραμαδούκης. Κορκοσούρας, Λαδικός για 3. Είναι έστοχος. 29-33. Μπροστά πάντα ο τρίτονας, ο 4 πόντους. Σαμοθράκης. Βερτούδος για 3. Έστοχος και αυτός. 29-36. Λαδικός κατεβάζει την μπάλα. Μαρίνος.
Λαδικός. Καραμανίκης κερδίζει το φάουλ. Από το νούμερο 14. Άστοχος στην πρώτη βολή ο Καραμανίκης. Άστοχος στη δεύτερη, 30-36. Μπροστά ο τρίτος με 6 πόντους. Το νούμερο 13. Σαμοθράκης. Κυριακόπουλος θα μπει, το νούμερο 14 θα βγει, δεν θα μου το ονομάτι, έχω χάσει τα χαρτιά μου. Δεν θα μου ονομάτι. Κυριακόπουλος, πολύ ωραία πάσα στον Καβαμόπουλο, ο οποίος θα εκτελέσει για το 30-30, ο Λαδικός. Κορκοσούρας τώρα. Καραμανίκης. Κορκοσούρας. Θα ειστοχίσει στο λέει άδειο με 32-38. Καβαμόπουλος, Κυριακόπουλος, ξανά Καβαμόπουλος. Κυριακόπουλος. Σαμοθράκης για 3. Είναι έστοχος. 32-41. Συν 9 μπροστά ο τρίτονας. Σαμοθράκης. Φάουλ έκανε το νούμερο 15 Βερτούδος. Στον Κορκοσούρα το νούμερο 8. Σημαντικό. Λαδικός. Μπατσικούδης. Λαδικός τώρα για 3. Άστοχος. Rebound από τον Καραμανίκη, την έκανα να καθίσει την μπάλα. Την μπάλα είναι πάλι για το τρίτονα. Κυριακόπουλος στην Μεσούδο. Κυριακόπουλος. Γαλαμόπουλος τώρα. Σαμοθράκης και βγαίνει το φάουλ από την Κορκοσούρα. Βερτούδος, νούμερο 13. Σαμοθράκης για 3. Έσοχος. 32-44 συν 12. Συν 12 ο τρίτος μας 6 λεπτά πριν από το λήξη του τρίτου δεκαλέπτου. Καραμανίκης τώρα με την μπάλα. Μπατσικούδης. Airball. Time out ζήτησε ο κύριος Κουμαράς. Επιστροφή σε λίγο. Επιστροφή με το time out. Το Γαλάτσι με το Παθιά, το Μαρίνο, τον Κορέ, τον Κορκοσούρα και τον Πλατσικούδη. Ενώ ο τρίτονας
Τούρκη και του Σαμοδράκη. Γαβαμόπουλος, Γαβαμόπουλος, Σαμοδράκης, Κυριακόπουλος έργα 3, είναι άστοχος. Rebound πολύ ψηλά από τον Παθιά. Ο Κοσούρας κατεβάζει την μπάλα, βγαίνει και το σύστημα. Μαρίνος, τα έργα 3, είναι άστοχος. Και ευνηδιασμούς για τον Σαμοδράκη. Ο οποίος θα εξορκίσει. 32-46. Συν 14. Διευρύνει τη διαφορά. Ο τρίτονας Κορκοσούρας τώρα στον Κορέ. Μαρίνος. Βήματα κάνει ο Μαρίνος. Πολύ καλή άμυνα από τον τρίτονα. Κυριακόπουλος. Βερδίδος. Σαμοδράκης. Σπάει πολύ την μπάλα έξω στον Χριστοφάκη που είσαι στο για 3. Rebound, άλλο ένα πολύ ψηλά από τον Παθιά. Μαρίνος. Κλείνεται, δύσκολη ενέργεια. Rebound πέρα για νούμερο 4 Κυριακόπουλος, που κατεβάζει και την μπάλα. Γαβαμόπουλος, Σαμοδράκης. Πολύ ωραία στο Γαβαμόπουλο να κάνει βήματα ο Σαμοδράκης. Παναφορά την πλάγια γραμμή. Από την baseline τελικά. Βαφτάζει λοιπόν. Κορκοσούρα που θα κατεβάσει την μπάλα. Βαφτάζει τώρα με την μπάλα, δίνει και πάλι στην Κορκοσούρα, χέρι με χέρι. Αντίθετα τα screen, τελικά το φέρνει στο screen. Ο Κορκοσούρας, Κατσικούδης. Θα κερδίσει το φάουλ από τον Κυριακόπουλο. Ο Βερτούδος θα βγει, ο Κορακίτης θα μπει με το πολύ καλό αριστερό σου το Κορακίτης. Αλλαγή έχουμε και για το Γαλάτσι, ο Κορές θα βγει, ο Λαδικός θα μπει. Εύστοχος στην πρώτη βολή ο Πλατσικούδης. Άστοχος στη δεύτερη, rebound ο Χριστοφάκης. Κυριακόπουλος τώρα έχει την μπάλα. Κορακίτης. Κυριακόπουλος, Σαμοδράκης. Γαβαμόπουλος. Σαμοδράκης, Κορακίτης. Γαβαμόπουλος, τώρα για 3. Μαρίνος, Παθιάς, Κορκοσούρας, Λαδικός. Φάουλ έκανε ο Χριστοφάκης. Ο Χριστοφάκης θα βγει. 33-39 το σκορ. 2 και πολιτικές να παίρνουν από τη λήξη. Στους 16. Ο Τρίτονας. Κορκοσούρας στην Παθιά, στο Μαρίνο. Στην Κορκοσούρα. Κορκοσούρας τώρα για 2. Είναι έστοχος. 35-49. Σαμοδράκης τώρα.
θέση του Αλβεόπουλου. Ενώ βγήκε ο Κορακίτης για να μπει ο καπετάνος. Εύστοχος στην πρώτη βολή ο Βαθιάς. Εύστοχος στην δεύτερη βολή ο Βαθιάς. 37-52. Ιακώπουλος. Στη βολή η μπάλα. Ομαδικά θα συμπληρώσει ομαδικά ο Τρίτονας. Στο ρεβολές τώρα ο Λαδικός. Εύστοχος στην πρώτη βολή ο Λαδικός. 38-52. Εύστοχος και στη δεύτερη βολή ο Λαδικός. 40-52. Ο Ζαχαριάς θα βγει, ο Λαμπρόπουλος θα μπει για τον Τρίτονα. Ο Μοδράκης τώρα με την μπάλα. Πάρε λίγο το πλούσιο ο Ορτοσύρας, ο Δεφαμόπουλος τώρα με την μπάλα. Κυριακόπουλος πάντως είναι της επίδεσης. Δεφαμόπουλος. Δεν προλαβαίνει να εκδηλώσει η επίδεση, πολύ καλή άμυνα από το Γαλάτσι. Λαδικός τώρα με την μπάλα. Παίρνει το σκρίνο με τον Βαθιά. Και τώρα τον Πλατσικούδη. Πολύ ωραίο λέει από τον Λαδικό, θα μειώσει στους 10 πόντους. Όχι. Σε 11. 41-52 είναι το σκορ. Ο Μοδράκης. Κυριακόπουλος. 3 δευτερόλεπτα έδωσε ο διαιτητής και άλλη καλή άμυνα από το Γαλάτσι. Θα βγει, ο Γονάς θα μπει. Εδώ θα βγει και ο Πλατσικούδης για να μπει ο Καραμαδούκης. Τον γύρισε στη ζώνη τώρα ο Τρίτονας. Κορκοσούρας. Φαουλ χαμηλά, έδωσε ο διαιτητής. Από τον Κυριακόπουλο το φαουλ. Και άλλη αλλαγή έχουμε για το Γαλάτσι. Ο Γονάς θα βγει, ο Καρούσης θα μπει. Έβαλε παίκτες ο coach του Μαράς που δεν έχουν φορτωθεί με φάουλ γιατί έχουν 2 φάουλ να δώσουν. Εύστοχος σε μία από τις 2 βολές ο Κορκοσούρας και 42-52. Βγήκε το νούμερο 7, βγήκε το νούμερο 5 ο 11 νούμερο Παρές. Λάθος
Όχι, δεν είναι λάθος τελικά. Πέντε δευτερόλεπτα μείνουν για τη λήξη του τρίτου δεκαλέπτου. Το Γαλάτσι έχει 2 φάουλ να δώσει. Γαβαμόπουλος. Το φάουλ από τον Μαρίνο. Μόλις 2,2 μένουν. Στη λήξη του τρίτου δεκαλέπτου. Time out. Επιστροφή για τα τελευταία 2 και 2 σε περίπου 1 λεπτό. Επιστροφή για τα 2,2. Για να δούμε τι σύστημα έχει στο κότσι του Τρίτονα. Το Γαλάτσι έχει ένα φάουλ να δώσει. Για να δούμε τι θα κάνει. Πολύ καλό το σύστημα. Ο Τρίτονας 42-54, γίνανε αλλαγές όλα στα screen και έμεινε μόνος του. Ο Καβαμόπουλος ο οποίος ευστόχησε για το 42-54. Επιστροφή για το έρωτο δεκάλεπτο, 42-54 μπροστά ο Τρίτονας. Τον Καβαμόπουλο. Καβαμόπουλος τώρα πάει στο χύση, 142-56. Συνεχίζει ο Λαμπρόπουλος, είναι επίσης μέσα και ο Χριστοφάκης. Έμεινε το Γαλάτσι, ο Λαδικός, ο Μαρίνος, Χαρμαδούκης, Κορκοσούρας και Πλατσικούδης. Άστοχος ο Λαδικός, όλα θεωρητικά εύκολο lay-up. Κορακίτης, στο Λαμπρόπουλο, Καβαμόπουλος, Βερτούδος, Κορακίτης με το αριστερό, φτάνει για 3, είναι άστοχος. Η μπάλα είναι για το Γαλάτσι στην διεκδίκηση του rebound. Ο Λαδικός κατεβάζει την μπάλα, δίνει στο Βαθιά, ο οποίος πέρασε στη θέση του Πλατσικούδη για να παίξει στο 5. Έτσι όπως έδειξε τώρα το Γαλάτσι, μάλλον στο 4 θα παίξει ο Βαθιάς. Φάουλ έκανε ο Μπερτούδος στο Μαρίνο. Αναφορά τα baseline. Ο Μαρίνος δεν θα καταφέρει να πάρει την μπάλα. Κορακίτης έκλεψε. Φάουλ έκανε ο Βαθιάς για να κόψει τον ευθυνδιασμό. Καλό φάουλ από τον Βαθιά. Θα κατεβάσει την μπάλα. Πιέζεται από τον Λαδικό. Κορακίτης. Χριστοφάκης, Βερτούδος, Γκαβαμόπουλος. Άστοχος. Φυσικό rebound του Χριστοφάκης. Βερτούδος. Κορακίτης. Λαμπρόπουλος για 3. Άστοχος. Rebound του Πρωτοσούρας. Καραμαδούκης πάρει για 3. Άστοχος, rebound του Κορακίτης. Το 42-56 παραμένει. Βερτούδος τώρα με την μπάλα. Κορακίτης, Χριστοφάκης. Πολύ καλή άμυνα του Βαθιά. Την μπάλα κατέληξε στον Κορκοσούρα. Ο Καβαμόπουλος έκανε το φάουλ.
Μεγάλη αλλαγή για τον τρίτονα, ο Κορακίτης θα βγει ο Σαμοθράκης, ενώ θα βγει και ο Βερμούδος για να μπει ο Κυριακόπουλος. Λαδικός τώρα με την μπάλα. Μαρίνος. Γκολ φάουλ κερδίζει από τον Χριστοφάκη ο Μαρίνος, το δεύτερο γκολ φάουλ που βάζει σήμερα. 44-56 το σκορ. Η διαφορά στους 11. Κυριακόπουλος κατεβάζει την μπάλα. Σαμοθράκης. Παίρνει το σχέδιο του Χριστοφάκη. Κυριακόπουλος. Καλή άμυνα. Δεν ήταν τελικά καλή άμυνα. Καραμαδίκης θα κάνει φάουλ. Επαναφορά είναι από την baseline, από την πλάγια γραμμή τελικά. Γαβαμόπουλος τώρα με την μπάλα, Κυριακόπουλος, Σαμοθράκης, Λαμπρόπουλος, Σαμοθράκης. Πολύ ωραία ενέργεια, αστέτηση όμως, πολύ ψηλά και άλλο ένα rebound το Παθιάς. Κορκοσούρας. Πολύ ωραία ενέργεια, αστόχησε όμως. Το rebound το πήρε ο Χριστοφάκης. Σαμοθράκης τώρα στον Παπαμόπουλο, ο οποίος θα στοχεί. Κι άλλο rebound από τον Παφιά. Ο Κορκοσούρας θα κερδίσει το φάουλ από τον Λαμπρόπουλο. Το 45-56 παραμένει, 6-29 πριν από την λήξη του αγώνα. Κορκοσούρα στο Λαδικό. Καραμαδούκης μέχρι μέσα, έστοχος, μειώνει σε 9 το Γαλάτσι, 47-56. Σαμοθράκης τώρα κατεβάζει την μπάλα. Κυριακόπουλος, Καβαμόπουλος, ξανά Κυριακόπουλος. Χριστοφάκης, πολύ ωραίο το κόψιμο. Πολύ ωραίο το κόψιμο από τον Βαθιά. Θα κερδίσει όμως το επιθετικό rebound το Χριστοφάκης και θα κάνει το 47-58. Πολύ ωραίο μπλοκ είναι ο Βαθιάς στον Καβαμόπουλο. Πολύ καλός αμυντικός ο Βαθιάς. Μαρίνος. Βήματα έκανε τώρα. Διαμαρτύρονται έλειπτονα εδώ πέρα οι φίλοι του Τρίτονα. Για αυτά ζούμε. Αυτές είναι ωραίες στιγμές. Τα πινελίκια. Στο Βάγι, στον Σαμοθράκη, στον Κυριακόπουλο. Ωραίες στιγμές στα ελληνικά γήπεδα, ακόμα για την ΑΕΣΚΑ. Χριστοφάκης, Κυριακόπουλος, Σαμοθράκης, Κορακίτης, Σαμοθράκης, τώρα για τρεις. Είναι έστοχος και ακόμα μία φορά ο Σαμοθράκης. 47-50-61. Παθάς, Λαδικός, Καραμαδούκης. Πολύ ωραία ο Καραμαδούκης. Τον πλάτσο ο Κόβιος, όπως κάνει βήματα. Απλά είναι μόνο στη γωνία. Κορακίτης έδωσε στον Σαμοθράκη. Κυριακόπουλος,
Χριστοφάκης. Πολύ ωραία στην γωνία από τον Κορακίτη, ο Σαργατρής είναι άστοχος. Ο Κορακίτης κατάφερε να πάρει το ψηφικό rebound, το rebound. Μπρος πίσω όμως. Κοιτάξτε τι γίνεται εδώ πέρα, έχουν σηκωθεί όλοι οι φίλοι του Τρίτονα και διαμαρτύρω του συντηρητή. Τεχνική ποινή έδωσε. Τεχνική ποινή έδωσε ο διαιτητής. Νομίζω στο νούμερο 4 του Κυριακόπουλου, δεν είμαι σίγουρος. Το Κορκοσούρας ευστοχή στη βολή και η μπάλα είναι και πάλι για το Γαλάτσι. Ο Αχιάς παίρνει την μπάλα, τη δίνει πάλι στο playmaker του Λαδικό. Καραμανδούκης τώρα. Δεν καταφέρει να συγκρατήσει την μπάλα. Ο Καραμανδούκης έπαιξε πολύ καλή άμυνα εδώ πέρα ο Κυριακόπουλος. Και η μπάλα είναι και πάλι για τον Τρίτονα. Σαμοδράκης τώρα θα κατοκιμάσει να κατεβάσει την μπάλα. Θα περάσει στο κέντρο. Θα πάρει το σχήρο τον Ανδρεόπουλο. Στην Ιφανάστα τον Ανδρεόπουλος. Σαμοδράκης δίνει στον Ανδρεόπουλο. Στάρει για 2, αστοχή, rebound το Καραμανδούκης, ο οποίος τρέχει στο Κορκοσούρα. Ξανά ο Καραμανδούκης, ξανά στο Κορκοσούρα. Λαδικός, στάρει για 3, είναι άστοχος. Rebound ο Πλατσικούδης. Βαφιάς τώρα. Λαδικός. Πάει στο Ζήση, 50-61. 3-25 πριν από τη λήξη του αγώνα. Σαμοθράγης. Τσεκάρεται από τον Λαδικό. Κορακίτης, στον Ανδρεόπουλο, δεν καταφέρνει να συγκρατήσει την μπάλα. Κορκοσούρας, στον Λαδικό. Κορκοσούρας για 3 είναι άστοχος, rebound ο Βαφιάς. Θα εστοχίσει και από κάτω, πολύ ωραίο καλάθι από τον Βαφιά. 152-61. Time out έχουμε, επιστροφή σε λίγο. Επιστροφή με το time out. Κορκοσούρας, Λαδικός, Πλατσικούδης, Βαφιάς και Καραμανδούκης. Καβαμόπουλος, Ανδρεόπουλος, Σαμοδράκης, Κορακίτης και Χριστοφάκης. Ο Τρίτονας έχει την μπάλα, ο Κορακίτης κατεβάζει. Αλλαγή έχουμε στο σκριν εδώ πέρα, μην επαφώς με τον Κορακίτη. Καλή άμυνα από τον Πλατσικούδη. Η μπάλα είναι και πάλι για τον Τρίτονα για 9 δευτερόλεπτα επίθεση. Πιέζει ψηλά το Γαλάτσι στην επαναφορά. Σαμοδράκης, έβασε, βρήκε τον Κορακίτη. Πολύ ωραίο καλάθι εδώ από τον Κορακίτη, πάλι Καρίσιο για το σουτ 11, 2:30 πριν από τη λήξη. Λαδικό στο Βαφιά. Κερδίζει το φάουλο Καραμανδούκης από τον Καβαμόπουλο. Το στάρει για ελεύθερες βολές. Ακόμα και να μην ήταν προσπάθεια στο σουτ, έχουν συμπληρώσει ομαδικά. Συνεχίζει να αστοχίσει στις βολές ο Καραμανδούκης. Έστοχος όμως στη δεύτερη, 53-63. Σαμοθράκης, Κερακίτη. Σαμοθράκης. Παίρνει το σπίτι από τον Ανδρεόπουλο, αλλαγή στο σκριν έγινε.
Λαβικός στον Ανδρεόπουλο καθώς υπήρχε mismatch. Σαμοδράκης, ο Ρακίτης, Καβαμόπουλος για 3, η γωνία είναι άστοχος. Στη διεκδίκηση του rebound ήταν ο Μπαφιάς με τον Χριστοφάκη. Ο Μπαφιάς κέρδισε. Την μπάλα και πάλι για το Γαλάτσι. Time out έχουμε, επιστροφή για τελευταία 1 και 47. Σε περίπου ένα λεπτό. Επιστροφή μετά το time out. Το Γαλάτσι είναι μέσα με τον Μπαφιά, τον Λαβικό, τον Καραμαδούκη, τον Πλατσικούδη και τον Κροκοσούρα. Ενώ ο τρίτον άσο όταν αποφασίσει να μπει, θα σας πω τότε. Είναι ο Βερτούδος, ο Καβαμόπουλος, ο Κυριακόπουλος, ο Ανδρεόπουλος και ο Λαμπρόπουλος. Ο Κροκοσούρας παίρνει την μπάλα, φτάνει για 3. Είναι άστοχος. Follow από τον Πλατσικούδη που σκέφτησε το φάουλ. Το φάουλ το έκανε ο Καβαμόπουλος. Αλλαγές έχουμε ο Κυριακόπουλος βγαίνει, ο Κορακίτης μπαίνει, ο Χριστοφάκης μπαίνει και βγαίνει ο Καβαμόπουλος, ο Μήτρος συμπλήρωσε και 5 φάουλ. Εύστοχος στην πρώτη βολή, ο Πλατσικούδης. Εύστοχος και στη δεύτερη βολή, ο Πλατσικούδης. 55-63 διαφορά στους 8. Ο Κορκοσούρας κάνει φάουλ στον Σαμοδράκη. Κοιτάξτε τι γίνεται. Κοιτάξτε τι έχουν σηκωθεί όλοι. Βλάβει και τρίτον και φωνάζουν αθάνατα ελληνικά γήπεδα. Αυτές είναι ωραίες στιγμές. Σύγχρονο μπάσκετ. Είσαι πολύ μπάσκετ lover. Ναι, έχω στάρο μπασκετάκι. Ο Κυριακόπουλος πέρασε στην Κορακίτη για την μετέφυση μάλλον. Ο Μπαφιάς δεν καταφέρει να κλέψει. Σαμοδράκης που κάνει φάουλ. Ο Λαβικός. Τα απαραίτητα γαλλικά από τον Λαβικό με τον διαιτητή. Έχει συμπληρώσει και το Γαλάτσι ομαδικά, οπότε θα φέρει 2 βολές ο Σαμοδράκης. Ο πολύ καλός σήμερα Σαμοδράκης για ακόμα μια φορά. Εύστοχος στην πρώτη βολή. 55-64, έμεινε 27 πριν από τη λήξη του αγώνα. Εύστοχος και στη δεύτερη βολή. «55-65» Λαβικός. Περνάει το κέντρο πολύ γρήγορα. Καλή άμυνα έτρεξε ο Χριστοφάκης, δεν άφησε το Μαχιά να πάρει την μπάλα. Ο Λαμπρόπουλος θα βγει, ο Κορακίτης θα μπει. Καραμαδούκης στο Λαβικό. Έχασε εδώ πέρα ο Καραμαδούκης ένα θεωρητικά εύκολο καλάθι. Χριστοφάκης, Βερτούδος, Σαμοδράκης και πάλι 8 δευτερόλεπτα. Πολύ ωραία. Ο Βερτούδος τώρα στάρει για 3. Και το 13 του τρίτονα. Το 55-68. Ο τρίτονος ο οποίος παλεύει για την άνοδο στη Γάμα Εθνική.
Χατζικούδης μετά το άστοχο σου του Κορκοσόρα. Θα κάνει το 57-68. Time out έχουμε. Και τα τελευταία 33 δευτερόλεπτα πήρε ο Τρίτονας. Προφανώς θέλει να κερδίσει και τη διαφορά, μεγαλύτερη διαφορά. Τηλεοπτικό time out λένε οι φιλάθλοι. Για διαφημίσεις. Έχουμε χορηγό. Θα επιστρέψουμε σε λίγο. Επιστρέψαμε λοιπόν για τα τελευταία 33,6 δευτερόλεπτα. Για να δούμε το σύστημα που έφτιασε τώρα ο coach. Σαμοδράκης είναι τώρα με την μπάλα. Ωραίες σταυρωτές, τεστάρι για 2. Θα στοχίσει, ριμπάνο Πλατσικούδης, Κορκοσούρας. Λαδικός. Πλατσικούδης. 2 δευτερόλεπτα, 1 δευτερόλεπτο. Δεν θα πει το καλάθι. Το τέλος του αγώνα είναι 57-68, κέρδισε ο Τρίτονας μέσα στην έδρα του Γαλατσίου. Αυτά από εμάς. Καλό σας βράδυ.